Σήμερα παίζουμε 3 δωρεάν παιχνίδια. Το πρώτο παιχνίδι είναι το Papa's Pizzeria. Είναι η πιτσαρία του Πάπα. Βάλουμε ένα όνομα. Ο σεφ Κουτσίος έφυγε για ραντεβού. Είναι μόνος του. Είμαι μόνος μου. Είμαι μόνος μου και πρέπει να εξυπηρετήσει. Take order. Λοιπόν, ναι. Εντάξει. Making a pizza. Λοιπόν, έλα, εντάξει. Βάζουμε... 4 είπε. Ωραία. Τη βάζουμε στο φούρνο. Πλήρης είναι. Ναι. Τσακ. Πω μαλάκα. Εντάξει. Ακατέργαστο υλικό. Πόσο πήρα ρε μαλάκα. Καλώς, εντάξει. Για πρώτη φορά. Εντάξει. Ο χοντρός εδώ. Πού θα πάει? Στον Πάπα θα πάει. Στον Πάπα Λουί. Έλα. Πες μου. Θες μια πίτσα με μανιτάρια, με αντζούγες, μια χοντρή πίτσα. Έλα. Ωραία, τη βάζουμε εδώ. Όχι. Drag to ticket line. Ναι, έλα, σωστά το έκανα. Make pizza. Σημαδεύουμε αυτό. Παίρνω 1 2 επί 8 αυτός ο φίλος. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πω. Αριστούργημα. Ωραίος. Όχι ρε. Πάρα βάλ' την. Βάλ' την ρε μαλάκα. Πού πήγε ρε μαλάκα η πίτσα μου? Εξαφανίστηκε. Έλα, έχω και χρόνο. 4, 5, 6, 7, 8 πεπερώνι. Βάλτε στο φούρνο. Τι κάνω? Περιμένει ο τύπος. Άντε τους πελάτες μου ρε φίλε. Α, δηλαδή την έχω έτοιμη. Γαμώτο, νομίζω ότι την έκανε για τον Μπούτσο. Μαλάκα, του άρεσε. Άντε γεια, 2-10. Και δεν την έψασα καν. Δεύτερη μέρα τώρα. Με την εμπειρία μου. Ξανά ο χοντρός, κλασικός πελάτης. Έλα, πες μου. Το κλασικό. Το κλασικό φίλε. Θέλω αρκετή ώρα. Κομμένη. Οκ φίλε. Την έχω έτοιμη. Έλα, πάμε. Έλα, λοιπόν. Make a pizza. Το κλασικό αφού θες. Θα στα βάλω πολύ ωραία. 5, 6, 7, 8. Ποιος είπε ότι δεν ξέρω να φτιάχνω πίτσες, μαλάκα? Κάτι μου λέει μαλάκα ότι θα βγει πολύ καλή. Έλα. Τον βλέπω, δεν θέλει. Τι θέλει, και ψάρια? Πόρε μαλάκα. Και θέλει κομμένο έτσι. Γάμο. Όχι ρε μαλάκα, πω το χοντρό. Γάμο το κερατό μου μέσα. Μαλάκα, είμαι χειρότερος. Make pizza. Λοιπόν, βάζουμε ψαράκια. 1, 2, 3. Πίτσα με ψάρια ρε. 3, 6, 7, 8. Και τι θέλει?
Ωραία. Μπαμ. Μπαμ. Finish order. Έλα. Δεν είπα σε αυτόν ρε μαλάκα. Τα σκάτωσα. Πω ρε μαλάκα. Και το χοντρό δεν θα τον ταΐσω. Δεν δούμε άμα του αρέσει. Πω μαλάκα χοντρός. Στα αρχίδια μου για σένα. Το χοντρό ρε μαλάκα που είναι και γνωστός. Έλα άντε. Τελείωνε γάμο. Ωραία. Μπαμ. Πω μαλάκα. Τη γάμισα την πίτσα. Finish order. Πω ρε μαλάκα. Όχι ρε. Πω μαλάκα. Έφυγε ο πελάτης μου γάμο. Θα του αρέσει δεν υπάρχει πιθανότητα. Δηλαδή άμα δεν του αρέσει τώρα αυτό το αριστούργημα, τι θα του αρέσει? Άμα δεν σου αρέσει ρε φίλε. Πω μαλάκα δεν του άρεσε χαμό. Πω ρε μαλάκα. 1 ευρώ έβγαλα σήμερα. Πω ρε μαλάκα έλεος. Πάμε να παίξουμε το The Right Mix. Πάμε. Είμαστε ένας τύπος σε ένα μπαρ και ανακατεύουμε εδώ τα πράγματα. Να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, πάρουμε λίγο τζιν. Ρίχνε. Φτάνει. Βότκα. Έλα ρίχνε αρκετή θέλω βότκα. Κονιάκ και ουίσκι. Θα ρίξουμε λίγο κονιάκ. Λίγο ουίσκι. Έτσι. Απίστευτο ποτό. Άντε θα πάρουμε και λίγο τεκίλα. Θα πάρουμε λίγα παγάκια. Ωραία. Σέικ. Έλα. Κούνησε το. Φτάνει. Νομίζω είναι καλό. Για να δούμε. Τι πετύχαμε. Άντε πιες το, άντε φίλος. Έλα. Όλο μονορούφι. Το γαμίσαμε τον άνθρωπο ρε μαλάκα. Παίξουμε το 19 Second Portraits. Είναι ένα παιχνίδι των Tangram Games. Λοιπόν, είναι ένα καλούτσικο παιχνίδι. Σε αυτό το παιχνίδι ο σκοπός είναι να ζωγραφίζεις. Είναι ένα simulator ζωγράφου. Πρέπει να ζωγραφίζεις κάποιους περαστικούς που έρχονται. Σε πληρώνουν ανάλογα με το πόσο καλά ζωγραφίζεις, τέλος πάντων. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, να ξέρετε, δεν είμαι καλός ζωγράφος. Δηλαδή τώρα πώς θα φτιάξω αυτή ρε μαλάκα. Κάτσε, παίρνω το κουβά. Μπαμ, για το background. Done, ωραία. Θα φτιάξω το σπιτάκι. Μαλάκα βέβαια θα μου πάρει αρκετή ώρα να το φτιάξω καλά. Το φτιάξω για τον μπούτσο. Περίμενε. Το πράσινο δεν μου χρειάζεται εδώ. Στην προκειμένη περίπτωση άρα θα πάρω λίγο. Θα φτιάξω το σπιτάκι. Σπιτάκι να το κάνουμε. Δεν πειράζει, καλό είναι. Πάω να φτιάξω τώρα αυτή εδώ. Βασικά πληρώνουμε αρκετά για το background, άρα λέω να το φτιάξω καλούτσικα. Έλα ρε μαλάκα τώρα, πολύ μεγάλο έκανα το μάτι της. Πω γαμώ. Έξω ρε μαλάκα. Ωραία, ίδιο. Δεν έχεις να πεις τίποτα. Ίδιο ακριβώς. Άντε. Το σκάτωσα γαμώ. Έλα τα χέρια.
Έξω. Τι αυτό ρε μαλάκα. Μαύρες βούλες, έλα. Εντάξει. Ίδια είσαι, ίδια. Πώς θα μου δώσει. Της άρεσε ρε μαλάκα, μπει πήρα. Ρε μαλάκα, ίδια τον έκανα τώρα, μη... Δώσε μου κανένα καλό βαθμό. Μαλάκα. Μπει, πάλι του άρεσε. Θα του προσθέσουμε την κεφάλα. Έλα ρε μαλάκα, τι κεφάλι είναι αυτό γαμό, ρωσοπόντιος. Πω ρε μαλάκα, αυγοκέφαλος. Με την τέχνη μου. Πόσα κέρδισα συνολικά 6 ευρώ. Εντάξει, για πρώτη μέρα καλό είναι. Άμα κρίνω από τα έργα μου, νομίζω είναι και πολύ τα 6 ευρώ. Από αυτόν κέρδισα πάρα πολλά. Από την πουτσα. Έλα ρε μαλάκα, δηλαδή δεν σύγκριση, ομοιότητα. Εντάξει, δεν έκανα το background, δεν πειράζει. Ο Sonic ίδιος.